Σήμερα θα μιλήσουμε για μια πολύ διαδεδομένη θεραπεία, πολύ αγαπημένη στο κοινό, το fractional laser. Θα λύσουμε όλες τις απορίες γύρω από αυτήν την πολυδύναμη θεραπεία, που άλλωστε αυτή την περίοδο είναι και η εποχή. Τι είναι το fractional laser, γιατρέ? Το fractional laser είναι ένα πολυεργαλείο, ένα σπουδαίο πολυεργαλείο, ένα εξελιγμένο laser, το οποίο μπορεί να διορθώσει και να βελτιώσει την ποιότητα του δέρματος. Δυσχρωμίες, κοιλίδες, λεπτές γραμμές, ρητίδες, οποιαδήποτε μικροατέλεια έχει η επιδερμίδα μας μπορεί να διορθωθεί μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα και τελείως ανώδυνα. Μπορεί το fractional laser να συνδυαστεί και με άλλες θεραπείες? Μπορεί και είναι πολυδύναμη θεραπεία, μπορεί να συνδυαστεί σε διάφορα πρωτόκολλα με μεσοθεραπεία προσώπου, με PRP, δηλαδή είτε με την ιτερόλογη είτε με την αυτόλογη μεσοθεραπεία. Μπορεί να συνδυαστεί και με προϊοντικές θεραπείες, οι οποίες έχουν η κάθε μία στον τομέα της ευεργετικές ιδιότητες για το δέρμα μας, αλλά επί της ουσίας και από μόνη της είναι μία θεραπεία η οποία ανάλογα με την εμπειρία του γιατρού, με το μηχάνημα που διαθέτει και με το πόσο επεμβατικός είναι σαν στυλ δερματολόγος, μπορεί να έχει θεαματικά αποτελέσματα για την επιδερμίδα, διότι ουσιαστικά μιλάμε για ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να μας απαλλάξει από τις δυσχρωμίες, από τις καφέ κοιλίδες, γενικότερα από οτιδήποτε ανομοιομορφία χρώματος έχουμε στο δέρμα μας, μέχρι να κάνει και το λεγόμενο skin resurfacing, δηλαδή ουσιαστικά να προσφέρει ένα νέο δέρμα. Διότι προκαλώντας το δέρμα να παράξει ουσιαστικά στοιχεία ανάπλασης, όπως είναι το κολαγόνο και η ελαστίνη, καταλαβαίνουμε πόσο μπορεί να αλλάξει και η όψη του από εντοβάθμια και επιφανειακά.